Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Η εκπομπή Μουσικά Δρόμενα είναι και πάλι κοντά σας μετά από δική σας απέτηση. Το προηγούμενο βίντεο που είχαμε ανεβάσει είχε πάρα πολλά views στο Facebook. Φτάσαν αισίως τα 4. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Για μένα είναι μια δικαίωση για αυτό που κάνω για εσάς. Στο μικρόφωνο ο Φίλιππος Βλαχόπουλος. Στον ήχο ο Φίλιππος Βλαχόπουλος. Στην κάμερα ο Φίλιππος Βλαχόπουλος. Σήμερα έχω έναν νέο καλεσμένο. Θα τον αποκαλούσα το πρόσωπο έκπληξη. Μαζί μας είναι ο κύριος Κώστας Κανένας. Ας τον υποδεχτούμε. Γεια σου Κώστα. Καλησπέρα. Πες μου Κώστα, πες μου δύο πράγματα για σένα. Μάλιστα. Ωραία. Κώστα, πες μου πώς πήρες απόφαση να ασχοληθείς με τη μουσική σε επαγγελματικό επίπεδο πια. Γιατί να θυμίσεις στον κόσμο ότι έχεις γράψει πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες. Μάλιστα. Ευχαριστούμε Κώστα. Θέλω να πάρεις την κιθάρα σου Κώστα και να μας πεις ένα τραγούδι το οποίο συνυπογράφεις τη μουσική και τους στίχους παρακαλώ. Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τον Κώστα. Καλή ακρόαση κυρίες και κύριοι. Εμείς τα λέμε πάλι σε λίγο. Μπράβο, μπράβο. Αυτός ήταν ο Κώστας Κανένας. Ένα υπέροχο τραγούδι από τον Κώστα Κανένα. Κώστα, θέλω να μου πεις λίγο πώς το πήρες απόφαση να έρθεις στην εκπομπή μου απόψε. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ, τιμή μου. Είναι πολύ ωραίο πράγμα να ακούς από καταξιωμένους καλλιτέχνες, από τον Κώστα Κανένα δηλαδή, τέτοια πράγματα για τη δική σου εκπομπή. Κώστα, θέλω να μου πεις τα μελλοντικά σου σχέδια πάνω στη μουσική. Τέλεια, τέλεια. Αυτά είναι χαρμόσυνα νέα. Κώστα, ήρθε η ώρα να σε χαιρετήσω. Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που τίμησες την εκπομπή μου και θέλω να επισημάνω και σε σένα και στα εκατομμύρια μπορώ να πω φιλάθλους, στους εκατομμύρια τηλεθεατές και τι να πω, κόσμο, να το πω έτσι που μας βλέπει, ότι θα σε καλέσουμε γιατί φαίνεται ότι η εκπομπή μας αυτή θα πάρει σάρκα και οστά. Σε ευχαριστώ. Και όσο για εσάς κυρίες και κύριοι, τα ξαναλέμε σύντομα. Γιατί αυτό πια δεν είναι μια απλή εκπομπή, είναι ένας ολόκληρος θεσμός. Τα φιλιά μου.